Μουσείο Παλαιοντολογίας και Γεωλογίας βρίσκεται στο τμήμα Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ιδρύθηκε το 1906 με πρώτο διευθυντή τον κύριο Σκούφο και μεταφέρθηκε το 1980 στην Πανεπιστημιόπολη. Η έκθεση του μουσείου ονομάζεται «Η Ελλάδα πριν από τους Έλληνες» και ακολουθεί τις παγκόσμιες κλιματολογικές και περιβαλλοντικές αλλαγές που συνέβησαν με την πάροδο του χρόνου. Παρουσιάζει τις αλλαγές που συνέβησαν στην Πανίδα και τη Χλωρίδα της Ελλάδας με επιλεγμένα εκθέματα απολιθωμάτων από διάφορες περιοχές, καθώς και την εξέλιξη του γεωγραφικού χώρου της Ελλάδας μέσω παλαιογεωγραφικών χαρτών και αναπαραστάσεων παλαιοπεριβαλλόντων μέχρι της εμφάνισης του ανθρώπου. Επιπλέον υπάρχουν αναπαραστάσεις ζώων και ανακατασκευές σκελετών. Βρισκόμαστε στο γραφείο του τέως αντιπρίτανη Οικονομικού Προγραμματισμού και Ανάπτυξης, κ. Μιχάλη Δερμιτζάκη, ο οποίος είναι διευθυντής του Μουσείου Παλαιοντολογίας και Γεωλογίας. Κύριε Δερμιτζάκη, θα μπορούσατε να μας περιγράψετε με τι ασχολείται η επιστήμη της παλαιοντολογίας και πώς σχετίζεται με τον κλάδο της γεωλογίας? Η επιστήμη της παλαιοντολογίας ασχολείται με τους οργανισμούς οι οποίοι ζήσανε στο γεωλογικό παρελθόν μέχρι σήμερα και βεβαίως έχει απόλυτη σχέση με τη γεωλογία, διότι στην ουσία αυτοί οι οργανισμοί έχουν εγκλειστεί μέσα στα γεωλογικά στρώματα. Έτσι, όταν μελετάει κανείς τα γεωλογικά στρώματα, δεν μελετάει μόνο τον πετρολογικό και τον λιθολογικό τους χαρακτήρα, αλλά μελετά και τους οργανισμούς οι οποίοι περικλείονται σε απολιθωμένη κατάσταση. Αυτή τη στιγμή το Πανεπιστήμιο έχει γύρω στα 15 μουσεία και ένα από αυτά είναι το Μουσείο Παλαιοντολογίας και Γεωλογίας, το οποίο φιλοξενεί τους απολιθωμένους θησαυρούς της Ελλάδος και έχει και εκλεκτά απολιθώματα από άλλες περιοχές του κόσμου, τα οποία είτε έχουν δοθεί ως δωρεά, είτε έχουν αγοραστεί κατά καιρούς από το Πανεπιστήμιο. Σε αυτά όλα πρέπει να προσθεθεί κατά καιρούς οι ανταλλαγές που κάνει το Μουσείο με παρόμοια ιδρύματα του εξωτερικού και δωρεές που έχουν έρθει κατά καιρούς και που αυτές οι δωρεές δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητες, έχοντας απολιθωμένο μέρη από δεινόσαυρους, απολιθωμένους επίσης τριλοβίτες και άλλα ζώα του παλαιοζωικού, δηλαδή 300 και τόσων εκατομμυρίων ετών. Και τώρα τελευταία το μουσείο έχει αποκτήσει επίσης στις συλλογές του, έχει πάρει έναν δεινόσαυρο ο οποίος ζούσε στις θάλασσες της εποχής εκείνης και τον αγόρασε από το Βέλγιο με αποτέλεσμα να είναι μια ατραξιόν για το μουσείο και προπάντων για τα μικρά παιδιά και τους μαθητές που έρχονται, οι οποίοι είναι πολύ εντυπωσιάζονται και είναι και πολύ εντυπωσιασμένοι με τη ζωή των δεινοσαύρων. Αν και στην Ελλάδα δεν έχει βρεθεί δεινόσαυρος. Τον καιρό που ζήσαν οι δεινόσαυροι, η Ελλάδα ήταν κάτω από το βυθό του ωκεανού. Δεν ήταν δυνατόν να βρεθούν οι δεινόσαυροι. Παρ' όλα αυτά, εμείς έχουμε και αυτό το δεινόσαυρο που σας είπα, το θαλάσσιο. Έχουμε και μερικά αυγά από δεινόσαυρους, απολιθωμένα. Μας έχουν χαρίσει από την Κίνα. Ένα από αυτά ίσως έχει μέσα και ένα δεινοσαυράκι, αλλά δεν το έχουμε καθαρίσει ακόμα. Και προσπαθούμε κάθε φορά το μουσείο να εμπλουτίζεται με νέο υλικό, παρά το γεγονός ότι η κύρια έκθεση του μουσείου έχει τον τίτλο «Πώς ήταν η Ελλάδα πριν από τους Έλληνες». Δηλαδή έχει απολιθώματα τα οποία έχουν βρεθεί στον ελληνικό χώρο, αλλά πολύ πριν εμφανιστεί ο άνθρωπος. Υπάρχουν όλους στην Ελλάδα αντίστοιχα μουσεία? Σας είπα ότι αυτή τη στιγμή παλαιοντολογικό μουσείο υπό αυτήν την έννοια και σε τέτοιο βάθος και με τόσο πολύ υλικό δεν υπάρχει. Παρόμοια μπορώ να πω ότι υπάρχουν. Παραδείγματος χάρη, ένα παράρτημα του μουσείου που έχουμε δημιουργήσει είναι στη Νότια Λέσβο, στην περιοχή της Βρύσσας, στα Βατερά, όπου είναι επίσης παράρτημα του Μουσείου του Πανεπιστημίου Αθηνών. Υπάρχει επίσης το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Απολιθωμένου Δάσους στη Λέσβο. Από εκεί και ύστερα έχουν δημιουργηθεί κάτι μικρά μουσιάκια σε δήμους ή κοινότητες, τα οποία ονομάζονται, έχουν τον πομπόδι τίτλο Μουσεία Φυσικής Ιστορίας, αλλά δεν έχουν την πληθώρα του υλικού. Το μουσείο σε ποιες μεγάλες κατηγορίες χωρίζεται? Μπορούμε να το χωρίσουμε σε κάποιες κατηγορίες?
Οι δύο μεγάλες κατηγορίες είναι ότι η μία αίθουσα που είναι για τον πολύ κόσμο είναι αυτή που παρουσιάζει την έκθεση που σας λέω η Ελλάδα πριν από τους Έλληνες. Η άλλη αίθουσα, η οποία είναι και η μεγαλύτερη και η πιο τεράστια, έχει το υλικό, το οποίο όμως είναι ενδιαφέρον όχι για τον κοινό επισκέπτη, αλλά είναι για τους επιστήμονες οι οποίοι θέλουν να ενημερωθούν, να μετρήσουν, να διερευνήσουν και να συγκρίνουν τα διάφορα ευρήματα που έχουμε εκεί μέσα με ευρήματα που έχουν βρει σε άλλες περιοχές. Βρισκόμαστε στο Μουσείο Παλαιοντολογίας και Γεωλογίας του Τμήματος Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχουμε μαζί μας τους κυρίους Σωκράτη Ρουσιάκη και Γιώργο Λύρα, οι οποίοι εργάζονται εδώ. Κύριε Ρουσιάκη, ποια είναι η αρμοδιότητά σας? Εγώ εργάζομαι στο Μουσείο ως επιμελητής, πραγματοποιώ ξεναγήσεις στους επισκέπτες του Μουσείου και συμμετέχω μαζί με τους συναδέλφους μου του Μουσείου στην πραγματοποίηση μόνιμων προσωρινών εκθέσεων του Μουσείου ή στις διάφορες άλλες εκδηλώσεις και δραστηριότητες που πραγματοποιεί το Μουσείο. Εσείς, κύριε Λύρα? Και εγώ εργάζομαι στο Μουσείο ως επιμελητής, οπότε κάνω και εγώ τα ίδια πράγματα. Εκτός από αυτό, μελετάμε τα πολιθώματα, λέμε τι είναι. Αν κάποιος μας φέρει ένα πολίθωμα, προσπαθούμε να καταλάβουμε τι είναι, το ταξινομούμε, το φροντίζουμε για την καλή του διατήρηση, συντήρηση. Αν έρθει κάποιος επισκέπτης και θέλει να δει ή να μελετήσει τα πολιθώματα, να τον βοηθάμε. Τους ξεναγείτε? Αν χρειάζεται. Η δουλειά του επιμελητή είναι λίγο παράξενη, διότι έχω μιλήσει με πολλούς επιμελητές. Όλοι κάνουν τη δουλειά που πρέπει να κάνουν, αλλά κανένας δεν έχει δώσει ορισμό. Δεν υπάρχει ορισμός του επιμελητή. Είναι μια παλιά δουλειά. Υπήρχε πάντα κάποιος υπεύθυνος σε ένα μουσείο, για μια συλλογή, και ασχολιόταν περίπου με όλα. Σήμερα έχει μείνει σε όλα τα μουσεία που έχουν επιμελητές και ασχολούνται με τα πολιθώματα. Από τη στιγμή που έρχονται μέχρι την έκθεσή τους ή την έξοδο τους, γιατί μερικές φορές πρέπει να τα δώσουμε σε άλλους. Οι επισκέψεις είναι συχνές? Βεβαίως, υπάρχουν πολλοί που επισκέπτονται το Μουσείο, ειδικότερα σχολεία, τα οποία έρχονται και στα οποία πραγματοποιείται οργανωμένη, προγραμματισμένη ξενάγηση. Τα πολιθώματα που έχουμε εδώ είναι από τη Μεγαλόπολη. Η Μεγαλόπολη είναι μια πόλη κοντά στην Τρίπολη και εκεί βρήκαμε ζώα τα οποία έζησαν στην Πελοπόννησο πριν από 500.000 χρόνια. Βρήκαμε ελάφια, ελέφαντες, ρινόκερους και κυρίως ελέφαντες. Εδώ έχουμε το κρανίο ενός ελέφαντα. Είναι πλέον από τους πιο εντυπωσιακούς ελέφαντες που έζησαν ποτέ. Πολύ μεγαλύτερος από το μαμούθ που όλοι ξέρετε. Αυτά εδώ είναι τα δόντια του. Εδώ πέρα έχουμε τη γνάθο ενός ελέφαντα. Εδώ βλέπετε τα κάτω δόντια. Εδώ πέρα έχουμε κομμάτια από το λαιμό του, από τον ώμο του. Και δεν ήθελα να σας δείξω αυτό εδώ. Λίγο βαρύ. Είναι ο αγκώνας του ελέφαντα. Είναι αυτό εδώ το κόκκαλο. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο. Τα πολιθώματα αυτά ήταν γνωστά από την αρχαιότητα. Οι αρχαίοι βλέπαν αυτά τα κόκκαλα και όπως ήταν φυσικό τα απέδιδαν σε γίγαντες. Σε πολλά μέρη του κόσμου, όπου υπάρχουν συγκεντρώσεις μεγάλων απολιθωμάτων όπως δεινόσαυρων, ελεφάντων, οι αρχαίοι τα αποδίδουν σε μυθικές μάχες, σε γίγαντες, σε θεότητες. Έτσι και στην Πελοπόννησο, οι αρχαίοι είχαν δει τα απολιθώματα των ελεφάντων και νόμιζαν ότι ήταν λείψανα της γιγαντομαχίας που έγινε όταν οι θεοί του Ολύμπου πολέμησαν τους Τιτάνες. Σήμερα ξέρουμε ότι ήταν ζώα τα οποία έζησαν σε μια θερμή εποχή. Είναι ζώα του δάσους, ο ελέφαντας αυτός έζησε σε δάσος. Βρήκαμε, όπως θα δείτε μετά, υποπόταμους, οι οποίοι είναι ζώα τα οποία ζουν σε λίμνες. Βρήκαμε ελάφια και βύσσονες. Όλα αυτά τα ζώα εξαφανίστηκαν από τη Μεγαλόπολη αλλά και από το υπόλοιπο κόσμο όταν άρχισε η εποχή των παγετών. Στη Μεγαλόπολη βρήκαμε λείψανα και συγκεκριμένα βρήκαμε κέρατα και αστραγάλους από ένα βόδι, το οποίο είναι πρόγονος των σημερινών βοδιών, των αγελάδων και όλων αυτό που ξέρετε. Βλέπετε ότι έχει πολύ μεγαλύτερα κέρατα και είχαν μια στροφή προς τα μπρος. Βρήκαμε όμως και βύσσονες, παρόμοιους με αυτούς που ζουν στην Βόρεια Αμερική σήμερα, μόνο που ήταν πιο πρωτόγονο. Αυτό όμως που μου αρέσει πάρα πολύ από τη Μεγαλόπολη είναι η μασέλα, η κάτω γνάθος από έναν ιπποπόταμο.
Είναι ένα πολύ ξεχωριστό δείγμα, διότι είναι από ένα μωρό. Το ξέρουμε αυτό, γιατί αν δείτε καλά, τα πίσω του δόντια δεν έχουν ακόμα φυτρώσει. Αυτό εδώ που θα το βγάλω τώρα, είναι ο φρονιμίτης του. Και βλέπετε ότι είναι ακόμα κάτω από το κόκαλο. Και εδώ όλα αυτά τα δόντια ακόμα φυτρώνουν. Φανταστείτε πόσο μεγάλο ήταν το κανονικό, μέχρι εδώ. Εδώ πέρα έχουμε χαβλιόδοντες από ελέφαντες, δόντια από ελέφαντες, εδώ κόκαλα και μασέλες από υποπόταμους, κέρατα από βόδια. Εδώ πέρα έχουμε το δόντι ενός ελέφαντα. Όλο αυτό είναι ένα δόντι. Βλέπετε ότι έχει αυτές τις γραμμές, αυτές τις ρίγες, αυτά τα ελάσματα, όπως φαίνεται. Ο λόγος που το δόντι του ελέφαντα έχει αυτές τις γραμμές είναι ο εξής. Ο ελέφαντας δεν μασάει με το στόμα του πάνω κάτω, όπως μασάμε εμείς, αλλά με το σαγόνι του μπρος-πίσω. Πάει το σαγόνι μπροστά και πίσω. Έτσι αυτές οι γραμμές λειτουργούν σαν δύο μιλόπετρες, γιατί πάνω γραμμές υπάρχουν σε πάνω δόντια, και αλέθουν συνέχεια το χόρτα. Βλέπετε ότι ο ελέφαντας τρώει πάρα πολύ και χρειάζεται αυτά τα ειδικά δόντια για να αλέθει συνέχεια την τροφή του. Σε πολλά νησιά του κόσμου εμφανίστηκαν ορισμένα θηλαστικά τα οποία ήταν μικρά σε μέγεθος. Αυτά τα θηλαστικά ήταν γνωστά από παλιά, αλλά νομίζανε οι πρώτοι ερευνητές που τα βρήκαν ότι ήταν άρρωστα ζώα, ότι ήταν νάνοι, ότι ήταν προϊόντα εκφυλισμού. Σήμερα ξέρουμε ότι αυτά τα θηλαστικά έφτασαν στα νησιά κολυμπώντας. Συγκεκριμένα, ελάφια, ελέφαντες και υποπόταμοι κολύμπησαν τη θάλασσα και έφτασαν στην Κρήτη, στην Δήλο, στην Άξο και σε πολλά άλλα νησιά του κόσμου. Εκεί δεν βρήκαν άλλα θηλαστικά και άρχισαν να εξαπλώνονται ανενόχλητα. Μάλιστα, αυξήθηκε ο πληθυσμός τους τόσο πολύ που στο τέλος άρχισαν να πεθαίνουν από την πείνα, διότι έτρωγαν τα πάντα. Όταν συνέβαινε αυτό, τα ζώα εξαφανίζονταν και μέναν μόνο ελάχιστα, τα οποία ήταν μικρότερα σε μέγεθος. Αυτό το πράγμα συνέβη σε πολλές φορές στην ιστορία τους και τελικά οδηγήθηκαν σε νάνες μορφές. Σε ζώα δηλαδή, τα οποία είναι πολύ μικρότερα από τους προγόνους τους. Δεν ήταν όμως νάνοι. Ήταν και κάτι παραπάνω. Είχαν ειδικά πόδια και ειδικά δόντια προσαρμοσμένα για αυτά τα νησιά. Για παράδειγμα, στην Κρήτη βρέθηκε ένα νάνο ελάφι. Το βλέπετε εδώ πέρα. Είναι μικρό σε σχέση με τον πρόγονό του. Ο πρόγονός του είχε ύψος 2,5-3 μέτρα. Όμως, αν προσέξει κανείς τα πόδια του, είναι ίδια με τα πόδια του σημερινού κρικρί. Αυτό που ζει και σκαρφαλώνει πάνω στα βράχια της Κρήτης. Τα σημερινά ελάφια ζουν μέσα σε παιδινές εκτάσεις, σε βάλτους, σε δάση. Το ελάφι όμως της Κρήτης, εκτός από το ότι ήταν μικρότερο από τους προγόνους του, μπορούσε να σκαρφαλώνει πάνω στα βουνά και να τρώει έτσι όλους τους θάμνους, οτιδήποτε μπορούσε να φυτρώσει στην Κρήτη. Τα ζώα αυτά ήταν πολύ βραδικίνητα. Βλέπετε, δεν είχαν εχθρούς. Όπως σας είπα, πήγαν κολυμπώντας σε ελάφια, ελέφαντες, υπόταμοι, αλλά όχι σαρκοφάγα. Έτσι, ενώ ήταν αργά στη μετακίνησή τους, ήταν ικανοί αναρχητές. Και έζησαν σε πολύ μεγάλους αριθμούς. Για παράδειγμα, σε ένα σπήλο της Κρήτης, στο σπήλο Υλικοτιναράς, βρήκαμε χιλιάδες οστά. Εδώ έχουμε ένα μπλοκ που το ξεκολλήσαμε από το σπήλο και το φέραμε ακαθάριστο, για να δείτε πόσο είναι. Εδώ σε ένα άλλο σπήλο, στο σπήλο Γεράνη της Κρήτης, βρέθηκαν χιλιάδες οστά και κρανία ελαφιών. Αλλά βρίσκαμε πάντα ένα πράγμα, δηλαδή μόνο ελάφια ή σε μια άλλη θέση μόνο υποπόταμους. Αυτή εδώ είναι η αναπαράσταση ενός νάνο ελέφαντα που έζησε στην Τήλο. Το δείχνουμε στον κόσμο και λένε «Μα τι είναι άλλος, αυτός είναι πολύ μεγάλος». Θα πρέπει όμως να συγκρίνετε αυτόν τον ελέφαντα με τον πρόγονό του. Και εδώ πέρα έχουμε το μυρό, δηλαδή το τούτι του ελέφαντα που κατάγεται. Βλέπετε το ύψος του είναι σχεδόν το ύψος του ελέφαντα αυτού εδώ. Εδώ έχουμε τους αστραγάλους τριών υποποτάμων. Ο μεγάλος είναι ο αστράγαλος του υποπόταμου που έζησε στην υπηρετική Ελλάδα. Δίπλα του βλέπετε τον αστράγαλο του υποποτάμου που έζησε στην Κρήτη. Και ακριβώς δίπλα του τον αστράγαλο του υποποτάμου που έζησε στην Κύπρο. Βλέπετε πόσο μικρός είναι ο υποπόταμος της Κύπρου σε σχέση με τον αστράγαλο του υπηρετικού είδους. Ο υποπόταμος της Κρήτης ήταν περίπου το 1/3 του υποποτάμου που ζούσε στην υπηρετική Ελλάδα, ενώ ο υποπόταμος της Κύπρου ήταν σχεδόν το 1/5 ή και το 1/6 του υπηρετικού υποπόταμου. Τα φυτά απολιθώνονται με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι παρόμοιος με αυτόν τον ζώο, δηλαδή
το ξύλο γίνεται πέτρα. Ο άλλος τρόπος είναι να γίνουν κάρβουνα. Όχι όμως να πάρουν φωτιά και να καούν. Αυτό γίνεται κάτω από τη γη, σιγά σιγά, απουσία φλόγος και οξυγόνου και δημιουργείται κατά αυτόν τον τρόπο το απολυθμένο κάρβουνο. Είναι αυτό που παίρνει η ΔΕΗ στη Μεγαλόπολη και στην Πτολεμαΐδα, το καίει, ζεσταίνει νερό, το κάνει ατμό και βγάζει ρεύμα. Η μετατροπή του φύλλου σε κάρβουνο γίνεται με τη βοήθεια βακτηριδίων κάτω από τη γη, όπως σας είπα. Η μετατροπή του οστού σε πέτρα γίνεται με τη βοήθεια του νερού. Συγκεκριμένα, το νερό εμποτίζει με μεταλλικά συστατικά το κόκαλο ή το ξύλο και σιγά σιγά, άτομο προς άτομο, το αντικαθιστά μετατρέποντας το σε πέτρα. Έτσι τελικά το απολίθωμα είναι η μία μέθοδο ένα ακριβές πέτρινο αντίγραφο του οστού ή του κορμού του δέντρου ή στην άλλη περίπτωση ένα ακριβές αντίγραφο από άνθρακα, από κάρβουνο του φύλλου. Με τα ψάρια δημιουργούνται δύο παρεξηγήσεις. Η πρώτη είναι ότι λένε μερικοί ότι ψόφισε το ψάρι και πήγε και κόλλησε πάνω στην πέτρα. Και η δεύτερη είναι ότι κατέβηκαν άνθρωποι με ειδικά μηχανήματα και στολές και πήραν τα απολυμμένα ψάρια από τον πάτο της θάλασσας. Η αλήθεια είναι ότι τα ψάρια δεν βρίσκονται πάνω στις πέτρες, αλλά μέσα στις πέτρες. Και δεν βρίσκονται στη θάλασσα, αλλά στα βουνά. Τώρα πώς γίνεται αυτό? Όταν ένα ψάρι ψοφήσει και δεν το φάνε τα άλλα καβούρια ή τα πουλιά, πέφτει στο πάτο της θάλασσας και αρχίζει και θάβεται από λάσπη, από άμμο και σιγά σιγά ενταφιάζεται. Τότε με μια διαδικασία που σας είπα προηγουμένως, ο σκελετός του ψαριού γίνεται απολίθωμα και η λάσπη γίνεται πέτρα. Τώρα μέσα στη γη υπάρχουν διάφορες δυνάμεις. Είναι οι δυνάμεις που δημιουργούν τους σεισμούς. Αυτές οι δυνάμεις πιέζουν πλευρικά τον πάτο των θαλασσών και όπως όταν πιέσω εγώ το ρούχο μου θα ζαρώσει, έτσι και ο πυθμένας των θαλασσών γίνεται σιγά σιγά μια υποθαλάσσια οροσειρά, μετά αν πιεστεί κι άλλο βγαίνει έξω από τη θάλασσα και γίνεται μια σειρά από νησιά, όπως είναι η Κρήτη σήμερα, η Ρόδος, η Κάρπαθος, και αν πιεστεί πάρα πολύ γίνεται μια οροσειρά. Για παράδειγμα η Πίνδος, που είναι ένα βουνό, κάποτε ήταν μια θάλασσα και συγκεκριμένα ένας ωκεανός. Οπότε είναι λογικό στην Πίνδο να βρούμε απολιθώματα θαλασσίων οργανισμών. Τώρα πώς θα βρίσκουμε μέσα στις πέτρες? Πάμε σε περιοχές που πιστεύουμε ότι μπορεί να υπάρχουν απολιθώματα και αρχίζουμε και χτυπάμε τις πέτρες και όπως αυτές ανοίγουν, βγαίνουν τα απολιθώματα των ψαριών. Εδώ έχω ένα παράδειγμα όπου κάποιος χτυπώντας την πέτρα για να ανοίξει, δεν ανοίξει καλά και το κεφάλι του ψαριού βγήκε στη μία όψη, ενώ η ουρά του στην άλλη. Στις περισσότερες όμως περιπτώσεις, όπως θα δείτε σε αυτά τα δείγματα, το ψάρι βγαίνει πάντα από τη μία μεριά και το αντίγραφό του, ας πούμε, το αποτύπωμά του βγαίνει στην άλλη πέτρα. Στο τμήμα αυτού του μουσείου έχουμε δείγματα από απολιθωμένους ανθρώπους. Σε αντίθεση με όλα τα υπόλοιπα δείγματα του μουσείου που είναι πραγματικά απολιθώματα, εδώ πέρα έχουμε εκμαγεία, δηλαδή αντίγραφα. Ο λόγος που δεν έχουμε να σας δείξουμε τα πραγματικά απολιθώματα είναι ότι τα απολιθώματα ανθρώπων είναι πολύ σπάνια, προέρχονται κυρίως από την Αφρική ή την Ασία και βρίσκονται στις χώρες από όπου προέρχονται. Ακόμα όμως και τα δείγματα που είναι από την Ελλάδα, όπως αυτό εδώ, που είναι ο άνθρωπος των Πετραλώνων, βρίσκεται σε ένα άλλο μουσείο, στο αντίστοιχο μουσείο του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης και είναι σε ένα χρηματοκιβώτη, όπως και όλα τα άλλα δείγματα ανθρώπων. Βλέπετε, αυτά εκτίθεται μόνο σε ειδικές περιπτώσεις και μπορεί να τα δει κανείς μόνο κατόπιν ειδικής άδειας. Εδώ όμως, με αυτά τα αντίγραφα, τα οποία είναι γύψινα, έχουμε μια πάρα πολύ καλή αντιπροσώπευση της εξέλιξης των ανθρώπων, όπου μπορείτε να δείτε πώς οι άνθρωποι ξεκίνησαν αρχικά πάρα πολύ μικροί, σιγά σιγά μεγάλωναν σε μέγεθος και βλέπετε ότι η προσωπική περιοχή είναι αρχικά πολύ μεγάλη, σιγά σιγά κατά την εξέλιξη φεύγει προς τα μέσα και η εγκεφαλική κοιλότητα, εκεί που είναι το μυαλό, σιγά σιγά μεγαλώνει. Βλέπετε εδώ ότι είναι πάρα πολύ έτσι στενή και σιγά σιγά αυξάνεται για να φτάσει στους σημερινούς ανθρώπους που είναι πάρα πολύ μεγάλοι. Η ενότητα αυτή του μουσείου είναι αφιερωμένη στο Πικέρδη και στα απολιθώματα των ζώων που έχουν βρεθεί εκεί. Εδώ βλέπουμε ένα τεμάχιο πετρώματος από το Πικέρδη με διάφορα απολιθώματα. Τα απολιθώματα αυτά ανήκουν σε ζώα που ζούσαν στο Πικέρδη πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια.
Τότε, πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια, το περιβάλλον στο Πικέρμι ήταν πολύ διαφορετικό από αυτό που γνωρίζουμε σήμερα. Υπήρχε μια μεγάλη σαβάνα, όπου κατά τόπους υπήρχαν συστάδες δέντρων και λίμνες, όπου έπιναν νερό τα διάφορα ζώα. Πώς το γνωρίζουμε αυτό? Το γνωρίζουμε από τα απολιθώματα των ζώων που έχουν βρεθεί. Τα απολιθώματα αυτά ανήκουν σε ζώα που σήμερα δεν ζουν στην Ελλάδα, έχουν εξαφανιστεί, συγγενικά τους όμως ζουν σήμερα στην Αφρική και στην Ινδία. Εδώ βλέπουμε την αναπαράσταση ενός ιππαρίου. Το ιππάριο ήταν ένα υποειδές, ένας πρόγονος του αλόγου δηλαδή, το οποίο ήταν πιο μικρό σε μέγεθος από το σημερινό άλογο, αλλά το πιο χαρακτηριστικό του ήταν ότι ενώ το σημερινό άλογο σε κάθε πόδι έχει μία οπλή, το ιππάριο είχε 3 οπλές σε κάθε πόδι. Τα απολιθώματα ιππαρίων που έχουν βρεθεί στο Πικέρμι είναι τόσο πολυάριθμα, που δείχνουν ότι αυτά τα ζώα είναι πιθανό να ζούσαν στο Πικέρμι κατά μικρές ομάδες ή κοπάδια. Στο Πικέρμι ζούσαν επίσης ειρηνόκεροι. Εδώ βλέπουμε μια αναπαράσταση ειρηνοκέρου. Η αναπαράσταση αυτή έχει βασιστεί στα απολιθώματα κρανίων και οστών ειρηνοκέρων που έχουν βρεθεί στο Πικέρμι. Εδώ βλέπουμε απολιθώματα από γαζέλες και αντιλόπες που ζούσαν στο Πικέρμι. Και εδώ βλέπουμε απολιθώματα από ελάφια και καμιλοπαρδάλεις. Στο Πικέρμι, πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια, ζούσαν επίσης και πίθηκοι. Οι πίθηκοι που έχουν βρεθεί στο Πικέρμι είναι συγγενικοί με κάποιους πιθήκους που ζουν σήμερα στην Ασία και ζούσαν στο έδαφος, κατά κανόνα τουλάχιστον στο έδαφος, και δεν ανέβαιναν στα δέντρα. Ένα από τα εντυπωσιακότερα ζώα που ζούσαν στο Πικέρμι πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια είναι οι γιγαντιαίες χελώνες. Εδώ βλέπουμε μια τέτοια αναπαράσταση, ένα ομοίωμα στο πραγματικό μέγεθος που είχε αυτή η χελώνα όταν ζούσε. Η χελώνα αυτή είχε το μέγεθος ενός μικρού αυτοκινήτου. Πώς γνωρίζουμε όμως το μέγεθος αυτής της χελώνας? Το μέγεθος της γιγαντιαίας χελώνας που έχει βρεθεί στο Πικέρμι το γνωρίζουμε από τα απολιθώματα που έχουν βρεθεί. Εδώ βλέπουμε τα απολιθώματα από το καβούκι της χελώνας, αλλά βλέπουμε και αυτά τα 2 επιμήκη οστά. Αυτά τα δύο επιμήκη οστά είναι η κερκίδα και η ολένη αυτής της χελώνας. Και το μέγεθος τους βλέπουμε ότι είναι παραπλήσιο με εκείνον του ανθρώπου. Από το μέγεθος αυτών των οστών μπορούμε να υπολογίσουμε και το μέγεθος ολόκληρου του σώματος της χελώνας. Το τμήμα αυτό του μουσείου είναι αφιερωμένο στο Μεσοζωικό αιώνα, την περίοδο της ιστορίας της γης δηλαδή, που διήρκησε από τα 230 έως τα 65 εκατομμύρια χρόνια πριν από σήμερα. Την περίοδο της ιστορίας της γης, όπου στην γη πάνω κυριαρχούσαν οι δεινόσαυροι. Δεινόσαυροι στην Ελλάδα προς το παρόν τουλάχιστον δεν έχουν βρεθεί. Έτσι τα περισσότερα από τα απολιθώματα που έχουμε στην έκθεση του μουσείου προέρχονται από το εξωτερικό. Εδώ βλέπουμε τον μυρό και έναν βραχίωνα δεινοσαύρου. Εδώ βλέπουμε τον σκελετό ενός θαλάσσιου ερπετού, ενός ηχθειοσαύρου. Την εποχή που οι δεινόσαυροι κυριαρχούσαν στη ξηρά, στις θάλασσες κυριαρχούσαν κάποια θαλάσσια ερπετά, οι μοσάσαυροι. Εδώ βλέπουμε το αντίγραφο ενός σκελετού από έναν μοσάσαυρο που έχει βρεθεί στην Ολλανδία. Πρόκειται για ένα από τα τελευταία αποκτήματα του μουσείου. Οι μοσάσαυροι ήταν θαλάσσιες άβρες που τα πόδια τους είχαν τροποποιηθεί και ήταν κατάλληλα για κολύμβηση και όχι για βάδιση. Ήταν σαρκοφάγα όντα, έχουν βρεθεί δε σκελετοί από μοσάσαυρους που στο στομάχι τους έχουν βρεθεί σκελετοί άλλων μοσάσαυρων που είχαν φάει, καρχαριών, ψαριών ή άλλων θαλάσσιων όντων. Πώς σκέφτεστε τη μελλοντική ανάπτυξη του μουσείου? Στα μελλοντικά μας σχέδια έχουμε πολλά και ποικίλα σχέδια. Είναι διάφορες, να συνεχίσουμε περαιτέρω τις ανασκαφές όπου έχουμε την οικονομική δυνατότητα. Έχουμε επίσης στα μικρότερα σχέδια τα εντός ελλαδικού χώρου είναι να κάνουμε ακόμα 2 μουσεία, αλλά όχι υπό την έννοια των μουσείων να βάλουμε τα πολυληθωμένα ευρήματα σε μουσείο. Το ένα είναι στο Πικέρμι όπου έχουμε
επικαλύψει μια περιοχή με πλούσια ευρήματα και την οποία να αποκαλύψουμε, να υπάρχει ένας διάδρομος επισκέψεως από τους επισκέπτες και να βλέπουν πώς θαύτηκαν όταν πέθαναν τα ζώα αυτά στην περιοχή του Πικερμείου, με αναπαραστάσεις στους τοίχους. Αυτό είναι το ένα μουσείο το οποίο θέλουμε να φτιάξουμε στο Πικέρμι, με ένα συνεδριακό χώρο, ενημέρωση των επισκεπτών κλπ. Και ένα παρόμοιο επίσης μουσείο in situ έχουμε σχεδιάσει να κάνουμε στο οροπέδιο του Καθαρού στην Ανατολική Κρήτη, πάνω από τον Άγιο Νικόλαο, όπου εκεί έχουμε επίσης επικαλύψει μια ανεσκαμμένη περιοχή με χιλιάδες οστά και κρανία και άλλα μέλη νάνων υποποτάμων και νάνων ελεφάντων και να βλέπουν οι επισκέπτες πώς έζησαν στη λίμνη αυτή του Καθαρού οι νάνοι υποπόταμοι και οι νάνοι ελέφαντες από τα 540.000 χρόνια πριν από σήμερα μέχρι 13.000 χρόνια πριν από σήμερα. Γιατί θα πρέπει να επισκεφτούμε το μουσείο σας? Το μουσείο, να σας πω, πρέπει να το επισκεφτείτε για να δείτε αυτά τα απολιθωμένα ευρήματα τα οποία σας είπα ότι είναι και σπάνια και σε πολλές περιπτώσεις μοναδικά. Αλλά πρέπει να το επισκεφτεί κανείς για να δει ότι και κατά το γεωλογικό παρελθόν, είτε πριν από χιλιάδες χρόνια, είτε πριν από εκατομμύρια χρόνια, είχαν ζήσει και ζώα και φυτά τα οποία εξαφανίστηκαν και δεν υπάρχουν σήμερα. Άρα υπάρχει μία φιλοσοφία ότι πας και βλέπεις αυτό τον πλούτο, το φυσικό πλούτο που είχε ζήσει στο παρελθόν και ο οποίος εξαφανίστηκε για φυσικούς λόγους, είτε κλιματικούς ήταν αυτό, είτε... Άρα το να πάρεις ένα οδηγό τι συνέβη στο παρελθόν που δεν υπήρχε τόσο εκτεταμένη η ανθρώπινη παρέμβαση για να δημιουργεί εις βάρος του κλίματος καταστάσεις, είχαμε εξαφανίσει. Πολύ περισσότερο λοιπόν τώρα κινδυνεύει ο πλανήτης και η φύση από την αλόγιστη μόλυνση του περιβάλλοντος, από τις βιομηχανίες, από τα αυτοκίνητα, από τις εκπομπές αερίων κλπ. Και επιπλέον ότι πρέπει αυτό να τον συνετίσει για να προστατεύσει τον πλανήτη και τη φύση μας, διότι κανείς δεν μπορεί να παραβιάζει τη φύση. Η φύση φροντίζει μόνη της να αποκαθιστά τα κενά, αλλά δεν είναι δυνατόν να αποκαταστήσει κενά και ζημιές οι οποίες γίνονται από την αλόγιστη μόλυνση και καταστροφή του περιβάλλοντος με τις πυρκαγιές, με τις εκπομπές αερίων, καυσαερίων κλπ. Αν συνεχίσει έτσι ο άνθρωπος, τα μουσεία σας θα αυξηθούν δηλαδή. Αν συνεχίσει έτσι ο άνθρωπος, βεβαίως θα γίνει ζημιά και βεβαίως θα έχει επιπτώσεις στην υγεία και στην ανθρωπότητα. Αλλά κάθε φορά η φύση προσπαθεί και βρίσκει αναλλακτικές λύσεις. Και πιστεύω ότι η γη που είναι από το πλανήτης ο οποίος αποδεδειγμένα μέχρι σήμερα, μπορεί να υπάρξει στο μέλλον δεν ξέρω, αλλά αποδεδειγμένα μέχρι σήμερα περικλείει τη ζωή και των φυτών και των ζώων, ότι θα μπορέσει να αντιδράσει θετικά η φύση λοιπόν στην οποιαδήποτε αλόγιστη παρέμβαση, αλλά πρέπει ο καθένας από εμάς να σκέπτεται ότι είναι ο ίδιος λειτουργός που μπορεί να παρεμβαίνει στη φύση και να προστατεύει τη φύση. Ωραία, ας κλείσουμε αυτό το θετικό μήνυμα. Σας ευχαριστούμε πολύ.